Ξέρεις τι παίρνεις όταν αγοράζεις ηλεκτρικό πατίνι? Οι περισσότεροι θα πούν ότι παίρνω πατίνι, σωστά? Όχι. Στο GoEmotion παίρνεις 3 επιπλέον πράγματα που δεν θα βρεις αλλού. Πρώτον, έχεις εξουσιοδοτημένο σέρβις. Αγοράζεις από μας και δεν μένεις μόνος. Η ομάδα μας είναι εκπαιδευμένη για μάρκες όπως Mini Motors, Kukirin, Viset και Ingue, αλλά εξυπηρετούμε επίσης όλες τις μάρκες και μοντέλα. Δεύτερον, παίρνεις την εφαρμογή GoEmotion. Τι σημαίνει αυτό? Έχεις κάρτα στην εφαρμογή για έκπτωση σε όλα τα προϊόντα του GoEmotion. Η έκπτωση ισχύει και online, αλλά οι περισσότεροι δεν ξέρουν πώς να τη χρησιμοποιήσουν. Τώρα θα σας δείξω. Να, η εφαρμογή GoEmotion. Μπαίνουμε μέσα και θέλουμε να εγγραφούμε. Συνδεόμαστε, εγγραφόμαστε, βάζουμε τα στοιχεία και την ημερομηνία γέννησης. Αποδεχόμαστε τους όρους και πατάμε εγγραφή. Τώρα είμαστε στην εφαρμογή. Όταν κλικάρουμε στο χάρτη έχουμε τον κωδικό. Υπάρχει κουμπί αντιγραφή. Κρατάς τον κωδικό και η έκπτωση υπολογίζεται μετά την αγορά. Τρίτον, εξειδικευμένη βοήθεια και συμβουλές. Στο κατάστημα οι ειδικοί μας εξηγούν τις διαφορές μεταξύ μοντέλων σκούτερ και ποδηλάτων, ποιο είναι πιο ανθεκτικό, ποιο ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες σου. Είμαστε παρόντες σε όλα τα κοινωνικά δίκτυα. Γράψε μας σε Viber, Instagram, Facebook, TikTok και απαντάμε άμεσα όταν μπορούμε. Υπάρχει αριθμός για το e-shop που βρίσκεις εύκολα στην ιστοσελίδα μας. Αν έχεις απορίες, κάλεσε και οι συνάδελφοί μας θα σε εξυπηρετήσουν αμέσως. Δεν πουλάμε απλά, σε βοηθάμε να διαλέξεις το καλύτερο για σένα. Δεν ξεχνάμε όσους θέλουν να αναπτύξουν επιχείρηση μαζί μας. Η ηλεκτροκίνηση αναπτύσσεται και προσφέρουμε υποστήριξη με B2B και franchise. Για περισσότερα, δες το σύνδεσμο παρακάτω ή ψάξε B2B και franchise στο GoWarm.bg. Αγοράζοντας από GoEmotion παίρνεις ασφάλεια, φροντίδα και μακροπρόθεσμη αξία. Αν το βίντεο ήταν χρήσιμο, κάνε εγγραφή στο κανάλι GoEmotion και σχολίασε για την εξυπηρέτηση και πιθανές βελτιώσεις.